Λοιπόν, λατρεύεις τον τζόγο, έχεις πάθος. Υπάρχουν αριθμοί που τους τραβάει η ενέργειά τους. Είναι οι ψήφιροι του σύμπαντος που σε σμπρώχνουν είτε προς το φως είτε προς το τραπέζι της ρουλέτας. Όσοι κουβαλούν τον αριθμό 3, δηλαδή την ενέργεια μέσα στην ημερομηνία γέννησής τους, δηλαδή όσοι είναι γεννημένοι στις 3, 13, 30, 31 του μηνός, οποιοδήποτε μήνα, είναι οι αριθμοί της ταχύτητας. Θέλουν τα πάντα τώρα, τα χρήματα τώρα, την επιτυχία τώρα, τη ζωή, τις εμπειρίες, τα πάντα τώρα. Δεν παίζουν για τη χαρά, παίζουν για να νικήσουν τον χρόνο. Τα θέλω όλα τώρα, αρκετή προσοχή σε αυτά τα άτομα θέλει. Η ενέργεια του αριθμού 1, πώς μπαίνει στο καζίνο? Μπαίνει σαν βασιλιάς. Δεν ψάχνει το κέρδος, ψάχνει σκηνή, ψάχνει το φως, τα βλέμματα γύρω του να είναι γύρω. Δείτε με, είμαι εγώ. Είναι η ενέργεια της επίδειξης, της δύναμης, του εγώ, δηλαδή θέλω τη λάμψη, θέλω αναγνώριση. Έτσι λειτουργούν όσοι είναι γεννημένοι στις πρώτες του μηνός. Τα εννιάρια μας, αυτή είναι η πιο μυστήρια ενέργεια. Όλα ή τίποτα, όσοι γεννήθηκαν με αυτή την ενέργεια, είτε δεν αγγίζουν ποτέ τα χαρτιά και τα ζάρια στα χέρια τους, είτε δεν θα μπορούν να σταματήσουν. Είναι η ενέργεια των άκρων στα πάντα, δυστυχώς. Θέλει αρκετή προσοχή. Όσοι είναι γεννημένοι στις 6 του μηνός παίζουν για απόλαυση, για τη στιγμή, για το γέλιο, για το ποτό, για τη μουσική. Θέλουν εμπειρία απλά, την καλοπέραση. Και τα πεντάρια μας είναι επικίνδυνα. Το 5 μυρίζει το χρήμα από παντού, από μακριά. Θέλει λεφτά, παντού λεφτά. Εκεί θέλει ταμπέλα στο καζίνο. Προσοχή, η ενέργειά σου ελκύει την υπερβολή. Μην πλησιάζεις το καζίνο. Γιατί στο τέλος δεν παίζεις εσύ. Το παιχνίδι είναι που παίζει για σένα και σε ελκύει εκεί. Γενικά, για όλες αυτές τις ημερομηνίες γέννησης που έχω αναφερθεί, θα συνιστούσα να μην πλησιάζουν το καζίνο, όσο γίνεται πιο μακριά, ή θα έπρεπε να υπάρχει πραγματικά για εσάς ταμπέλα. Προσοχή, είναι επικίνδυνο, κίνδυνος.